Καλησπέρα, σύντροφοι. And thank you very much for the opportunity to speak of partisans and Second World War, because as we live in the terms of very strong revision, you can tell me when to stop, yes, so that you can translate. Yes. Okay. It is very important to make a difference, because even though partisans and the revolution did succeed and did win in Yugoslavia after the wars of 90s, we have a strong wave of rewriting the history. Μας ευχαριστεί για την ευκαιρία να μιλήσει για το παράδειγμα των Ιουγκοσλάβων παρτιζάνων, διότι σήμερα ζούμε σε εποχές προσπαθειών αναθεώρησης της ιστορίας του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Και συγκεκριμένα, αν και για την περίπτωση της χώρας της, αν και στην Ιουγκοσλαβική περίπτωση κατάφεραν να κερδίσουν και να φτάσουν την Επανάσταση μέχρι το τέλος οι Ιουγκοσλάβοι κομμουνιστές και παρτιζάνοι, σήμερα μετά την διάλυση της Ιουγκοσλαβίας στη δεκαετία του 90 και τη δημιουργία των εθνών κρατών, Σερβίας, Κροατίας και ούτω καθεξής, υπάρχουν συστηματικές προσπάθειες αναθεώρησης της και ξαναγραψίματος της ιστορίας εκείνης της εποχής. When the Second World War started in Yugoslavia, firstly the king went into exile into UK, and then started the formation of new militaries, and Yugoslavia, I think, had the most new formed militaries or armed forces in whole Europe. Maybe you can translate, yes. And I'll go into that. Όταν ξεκίνησε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, ο βασιλιάς της Ιουγκοσλαβίας έφυγε στην εξορία, στο Λονδίνο, όπως και είπαμε, και τα ελληνικά αστικά κόμματα και ο Έλληνας βασιλιάς, και σχηματίστηκαν στην χώρα υποκατοχή, ας πούμε, διάφοροι μεγάλοι στρατιωτικοί σχηματισμοί. There were formed several fascist formations. Firstly, because in Croatia there was formed an independent Croatian state, which was a fascist puppet state controlled by the German Nazis. They had their own army called Ustaše, which created a great terror, especially against the Serbian population and especially against the Orthodox population. Στην περίπτωση της Κροατίας δημιουργήθηκε το ανεξάρτητο κράτος της Κροατίας, που είχε έναν υπό την επίβλεψη της ναζιστικής Γερμανίας, το οποίο ήταν ένα φασιστικό κράτος, τρομοκρατούσε τον σερβικό πληθυσμό και τους Ορθόδοξους, οι Κροάτες είναι καθολικοί, και είχε έναν δικό του στρατό που λέγονταν Ουστάση. And in Serbia, there were two fascist formations formed as soon as the occupation started. The first one was official army of the parliament, which was set up by the Germans, and the other one was voluntary corpses of the movement called ZBOR, which was a fascist organization which existed even before the Second World War. Στη Σερβία είχαν δημιουργηθεί δύο φασιστικοί στρατιωτικοί σχηματισμοί. Ο ένας είχε κομμάτια του παλιού Ιουγκοσλαβικού στρατού, του φιλοβασιλικού Ιουγκοσλαβικού στρατού, και υπήρχε κι άλλος ένας φασιστικός στρατός που λεγόταν ΣΜΠΟΡ, τέλος πάντων. Ναι. There were also a few more several smaller formations, and in addition to that, there were two movements which in first had both a tendency to become stronger. One of them was the partisan movement, the movement for the national liberation, and the other movement, which is Chetniks movement, which was also called the Yugoslavian Army in the Homeland and was supported by UK and by the King. Απ' την άλλη, υπήρχαν δύο αντάρτικοι σχηματισμοί που αρχικά πολεμούσαν εναντίον των κατακτητών. Ένας ήταν οι Παρτιζάνοι, που σχηματίστηκαν από τους κομμουνιστές, και ο άλλος ήταν το κίνημα των Τσέτνικς, που ήταν Σέρβοι, οι οποίοι είχαν την υποστήριξη της Βρετανίας και του βασιλιά της Ιουγκοσλαβίας.
And in order to better understand why did we have so many formations, when you think of Yugoslavia, you have to think of six different federal republics. So it includes many different minorities, many different ethnicities, and three big religions. So we had Orthodox, Muslims, and Catholics. Για να καταλάβουμε γιατί υπάρχουν όλοι αυτοί οι σχηματισμοί στη Γιουγκοσλαβία, είναι ένα πολυεθνικό κράτος με πολλές διαφορετικές εθνότητες, έξι βασικές εθνότητες και διαφορετικές θρησκείες. Υπάρχουν μουσουλμάνοι, καθολικοί, ορθόδοξοι. And throughout the war, as the fightings progressed, the only formation which had the right position towards all nationalities and towards all religions were the partisans. Because all other formations were very well known for committing mass murders, for committing very great terror against the population. For example, Ustaše killed a lot of Serbs and a lot of Orthodox. But for example, Chetniks, because they switched the side and they started collaborating with the Germans in order to fight the partisans, they started killing big time Muslims, and they started killing also a lot of partisans. Yes. Okay. How did you start? What was the first thing you said about the... Ωραία. Μέσα σε αυτή την κατάσταση, όλοι αυτοί οι στρατιωτικοί σχηματισμοί ουσιαστικά εξολόθρευαν ο ένας τον άλλον. Δηλαδή, οι Κροάτες φασίστες έσφαζαν τους Σέρβους, οι Σέρβοι εθνικιστές έσφαζαν τους Κροάτες και τους Μουσουλμάνους, οι Μουσουλμάνοι που συνεργάζονταν με τις αρχές κατοχής έσφαζαν τους Σέρβους στα διπλανά χωριά, και πάει λέγοντας. Ο μόνος σχηματισμός που μπορούσε να συνενώσει τους λαούς της Γιουγκοσλαβίας ήταν οι Παρτιζάνοι υπό την καθοδήγηση του Κομμουνιστικού Κόμματος. At that time, approach towards national issue and towards religious issue was the thing which created the greatest support to partisans, because everyone was after a while starting to feel safe and to want to support partisans, because all others were committing great terrors against the population. Οπότε μέσα από αυτή την τακτική τους, οι Ιγκοσλάβοι κομμουνιστές κατάφεραν σε ένα πολύ σύνθετο περιβάλλον να χρησιμοποιήσουν το εθνικό ζήτημα υπέρ τους. Δηλαδή να κερδίσουν την υποστήριξη ανθρώπων από όλους τους λαούς, γιατί ήταν οι μόνοι που μπορούσαν να διασφαλίσουν ότι θα σταματήσει αυτή η αλληλοσφαγή και μπορούσαν να παρουσιάσουν ένα κοινό όραμα ισότιμης, ας πούμε, συμβίωσης μεταξύ τους. For example, Chetnik formations were one of a few formations which were actually creating terror even against the local population, even against the Serbs. And they were very well known for not just committing any terror. They were slaughtering people by cutting their throats, by killing children, by creating great civil casualties. Σαν παράδειγμα, ας πούμε, οι εθνικιστές αντάρτες Σέρβοι Τσέτνικς διέπραταν πολύ στιγερά εγκλήματα, σκοτώνοντας άμαχο πληθυσμό κτλ. Κτλ. Και ξέχασα να το πω προηγουμένως, ενώ στην αρχή ήταν αναγνωρισμένο αντάρτικο από τους Βρετανούς και την εξόριστη γιουγκοσλαβική κυβέρνηση, από ένα σημείο και μετά ξεκίνησαν ανοιχτά, από νωρίς βασικά, αλλά από ένα σημείο και μετά άρχισαν ανοιχτά να συνεργάζονται με τους Ιταλούς και τους Γερμανούς εναντίον των κομμουνιστών. Ήταν, για να κάνω και ένα παραλληλισμό με την Ελλάδα, άλλη μια περίπτωση που αστικές, ας πούμε, δυνάμεις που λέγανε ότι παλεύουν ενάντια στον κατακτητή, πρώτα κοιτούσαν να χτυπήσουν τον κομμουνιστικό κίνδυνο, τον εσωτερικό κίνδυνο, και μετά τον κατακτητή. Δηλαδή, αυτοί είχαν μια αντίληψη ότι αυτό είναι το βασικό πεδίο αντιπαράθεση, το κοινωνικό. Το άλλο θέμα θα λυθεί κάπως, η κατάκτηση, ας πούμε, κτλ. Okay.
And in those kind of situations, we had the partisans who were trying to liberate the land and who were organizing the life in the background, who were organizing the life in the freed territories. For example, the first free territory in whole Europe was the Užička Republika, the Republic of Užice, which was founded in September 1941. And the partisans didn't just liberate the part of the land. They tried to organize the life in the background. They were publishing newspapers. They were organizing cultural life. They were organizing. They also organized a weapons factory. So they tried to make the local people get closer to them by actually organizing and revolutionizing everyday life. Ωραία. Οι παρτιζάνοι, απ' την άλλη, δεν πολεμούσαν απλά. Αυτό κάπως το είπα ακροθυγώς και για το ΕΑΜ. Αλλά ταυτόχρονα οργάνωναν και τη ζωή στα μετόπισθεν. Δίνοντας ένα, στην πράξη, ας πούμε, και εκείνη τη στιγμή, διαφορετικό πρότυπο οργάνωσης της ζωής. Για παράδειγμα, η πρώτη απελευθερωμένη περιοχή στην Ευρώπη ήταν η Βραχίβια Δημοκρατία του Ούζιτσε, στη Δυτική Σερβία. Εκεί πέρα οι παρτιζάνοι κατάφεραν να απελευθερώσουν μια περιοχή που μέσα περιείχε κάποιες εκατοντάδες χιλιάδες κόσμο και κατευθείαν προσπάθησαν να αναδιοργανώσουν τη ζωή δίνοντας ένα άλλο πρότυπο ισοτιμίας, έτσι όπως το φαντάζονταν, ας πούμε, κάπως οι κομμουνιστές, παρότι λειτουργούσαν μέσα σε συνθήκες πολέμου. Και έτσι φτιάχνανε πολλές, ας πούμε, από τα κάτω δομές. Το ίδιο έκανε και το ΕΑΜ στην Ελεύθερη Ελλάδα. Δηλαδή δίκαια, δικαστήρια, νόμους, ας πούμε, που ήταν άδικοι, τους καταργούσε και τους άλλαζε, ας πούμε, μέχρι και πολιτιστική παρέμβαση με θέατρο, ας πούμε, πολλοί πληθυσμοί στα βουνά ήταν πρώτη φορά θέατρο στη ζωή τους, το οργάνωνε, ας πούμε, το ΕΑΜ. Άρα είχαν και στην περίπτωση των Ιουγκοσλάβων παρτιζάνων και στην περίπτωση των Ελλήνων ανταρτών, δεν είχαμε απλά έναν αγώνα ένοπλο, αλλά ταυτόχρονα μια άμεση προσπάθεια να αλλάξει, να δώσουν ένα άλλο υπόδειγμα ότι έτσι θα ζούμε από εδώ και στο εξής. Και έτσι συνδεόταν κάπως ο εθνικοαπελευθερωτικός αγώνας με το κοινωνικό ζήτημα. And the Užička Republika was just a first example of that, because due to Nazi offensives, the partisans had to move to retreat sometimes, and they were retreating the whole state, so to say, with them. And even Hitler had the saying that it was a Tito's moving state, because wherever they moved, they would organize the living society, and they would organize the life in terms of creating a little state on its own. Παρότι πολλές φορές στη διάρκεια του πολέμου αναγκάζονταν να υποχωρήσουν και να χάσουν εδάφη και να μετακινηθούν σε άλλα σημεία, όπου πήγαιναν οργάνωναν τη ζωή κατά αυτά τα πρότυπα, με επιτροπές κατοίκων στα χωριά, στις κομοπόλεις κτλ, με δημοκρατικές διαδικασίες και ούτω καθεξής. Και άρα, λέει, έφτασε και ο Τίτο κάπως να χαρακτηρίσει αυτό το παράδειγμα, ας πούμε, σαν το κινούμενο κράτος του Τίτο. Τίτο ήταν ο αρχηγός του Κομμουνιστικού Κόμματος και των ανταρτών της Ιουγκοσλαβίας. And in one of these movements, because a big part of the partisan movement in Yugoslavia, as in many other countries, were women. Approximately around 2 million of women took part, not in the terms of taking part in fightings, but in terms of organizing the life in the background, because they were the backbone which supported the partisans and the movement wherever they went. Ένα άλλο πολύ σημαντικό γνώρισμα της τακτικής των κομμουνιστών σε εκείνη την περίοδο είναι ότι παράλληλα με τον αντιφασιστικό αγώνα οργανώνουν και τη, μάλλον βάζουν μπροστά και τη ζωή, μάλλον βάζουν και τη γυναίκα σε πρώτο πλάνο. Δηλαδή, λέει, στην περίπτωση της Ιουγκοσλαβίας υπολογίζεται ότι πάνω από 2 εκατομμύρια γυναίκες πήραν ενεργό μέρος στην εθνικοαπελευθερωτική υπόθεση. Αυτό δεν σημαίνει ότι και τα 2 εκατομμύρια πολέμησαν με το όπλο στο χέρι, δεν είναι μόνο αυτό. Είναι συνολικά η ευρύτερη οργάνωση, ας πούμε, των απελευθερωμένων περιοχών. Αντίστοιχα παραδείγματα έχουμε και στην Ελλάδα, αν και στη Γιουγκοσλαβία ήταν πιο μπροστά σε αυτό το ζήτημα, πιο πρωτοπόροι.
And this led to the formation of Anti-Fascist Front of Women at the end of 1942, which was a political organ created to support the women. Because in addition to everything we said before, one of the things which was mandatory was wherever the territory was liberated, women were free to vote, to take part, and to be included in the whole society. Έτσι, όλη αυτή η πρακτική και η λογική οδήγησε το 1942 στην ίδρυση του Αντιφασιστικού Μετώπου Γυναικών. Είναι κάτι που, μια διαφορά, ας πούμε, στην Ελλάδα δεν υπάρχει τέτοια κορύφωση, ας πούμε, στην περίπτωση του αντάρτικου κινήματος. Ένα κάτι υποχρεωτικό που επέβαλαν, ας πούμε, οι παρτιζάνοι όπου απελευθέρωναν μια περιοχή ήταν την ισότιμη συμμετοχή των γυναικών στις πολιτικές διαδικασίες, το δικαίωμά τους να ψηφίζουν και ούτω καθεξής. Και στην Ελλάδα, βέβαια, για πρώτη φορά οι γυναίκες ψήφισαν στις απελευθερωμένες από το ΕΑΜ Ελλάς περιοχές. And a few days before this Anti-Fascist Front of Women was founded, another very important political body was founded by the partisans. It was called the Anti-Fascist Council for National Liberation, which made great decisions a year later on 29th November 1943. And I say the date because it's important. It's the date which was later celebrated during Yugoslavia as the day of Constitution of Federation, because on that counseling, a few decisions were made. Maybe you can translate in English. Okay. Παράλληλα με αυτή τη, με το αντιφασιστικό μέτωπο γυναικών, μάλλον λίγο πριν, είχε ιδρυθεί η, ας το πούμε έτσι, κυβέρνηση του βουνού, δηλαδή οι παρτιζάνοι εκεί φτιάξανε τη δική τους αντικυβέρνηση. Υπήρχε κυβέρνηση που είχε φύγει στο εξωτερικό. Αυτή όμως, δρώντας μες στη χώρα, φτιάξε ένα σώμα, το οποίο αρχικά λεγόταν Επιτροπή Αντιφασιστικής Απελευθέρωσης κτλ. Το 42, το 43 ουσιαστικά έγινε μια παράλληλη κυβέρνηση και ουσιαστικά που ήταν νομιμοποιημένη όμως στα μάτια του κόσμου που ζούσε και αγωνιζόταν εκεί πέρα. Το παράδειγμα αυτό ακολούθησαν και οι Έλληνες κομμουνιστές, αλλά πιο αργά, το 1944, όταν φτιάξαν την Πολιτική Επιτροπή Εθνικής Απελευθέρωσης στην κυβέρνηση του Βουνού. Και αυτό έχει σημασία σαν πάλι κριτήριο να δούμε πώς κινήματα που δρούν, ας πούμε, και πετυχαίνουν νίκες και τα λοιπά, δημιουργούν και τους δικούς τους αντιθεσμούς και τις δικές τους αντιδομές. Είναι μια πρακτική, ας πούμε, που θα συναντήσουμε σε πολλές επαναστάσεις. The main decisions made on the second counseling of Avnoy, which we made intro for, the first one was the decision that a federal republic will be, the confederation of six republics will be founded, six republics including later formed republics. The second one was that the king was forbidden to return to the country. And the third one, which is very important because of the things we said about the terror which other formations created, on this counseling it was made clear that all minorities will have completely equal rights in the newly formed Yugoslavia. Αυτό που έκανε το Αντιφασιστικό Συμβούλιο Εθνικής Απελευθέρωσης, η κυβέρνηση δηλαδή του Βουνού, των Ανταρτών, το 1943 ήταν να πάρει τρεις σημαντικές αποφάσεις. Η πρώτη ήταν να εξαγγείλει τη δημιουργία μιας νέας Γιουγκοσλαβίας. Η Γιουγκοσλαβία που υπήρχε μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο ήταν ένα βασίλειο, όπου ουσιαστικά κουμάντο έκανε ο Σέρβος βασιλιάς και οι υπόλοιποι ήταν λαοί, ήταν υποτελείς, ας πούμε, και ανισότιμοι. Αυτοί είπαν λοιπόν ότι θα αναδιοργανώσουμε αυτό το κράτος σε ομοσπονδιακή βάση με έξι ισότιμες ομόσπονδες δημοκρατίες, τη Μακεδονία, τη Κροατία, τη Σερβία κτλ. Άρα και θα δώσουμε πλήρη δικαιώματα σε όλες τις ισοτιμίες, σε όλες τις μειονότητες. Άρα με αυτόν τον τρόπο προσπάθησαν, ας πούμε, να δημιουργήσουν, να πάρουν όλο τον κόσμο με το μέρος τους και να δημιουργήσουν μια διαφορετική βάση. Και η άλλη σημαντική απόφαση ήταν ότι δεν θα απαγορεύουν την επάνωδο του βασιλιά στη χώρα μετά το τέλος του πολέμου. And all of this happened before the partisans were recognized as the official army existing in Yugoslavia.
because partisans were recognized as the official army in December of 1943. And before that, all their victories were tried to be assigned to the Chetniks movement, because as we said earlier, they were considered the Yugoslavian, the king's Yugoslavian army in the homeland. Μέσα από τη δράση τους, την αντιστασιακή τους δράση και την απελευθέρωση εκτεταμένων περιοχών, οι Παρτιζάνοι κατάφεραν από εκεί που ο αναγνωρισμένος από το διεθνή παράγοντα, από τους Βρετανούς και τους Σοβιετικούς και από όλους στρατός ήταν η Τσέτνικ, αυτό το σερβικό φιλοβασιλικό αντάρτικο εθνικιστικό, τελικά να καταφέρουν και με την πίεση Σοβιετικής Ένωσης να αποσύρει η Βρετανία την υποστήριξή της σε αυτό το σχηματισμό, παραδεχόμενοι και αποδεχόμενοι ότι οι κομμουνιστές Παρτιζάν είναι αυτοί που πραγματικά διεξάγουν αντιφασιστικό απελευθερωτικό αγώνα. Και άρα το 1943 και μετά αυτή είναι ο επίσημα αναγνωρισμένος αντάρτικος στρατός στη Γιουγκοσλαβία. And after the Second World War ended, because partisans and the revolution did win in Yugoslavia, many of the war criminals were convicted from all the lines, from Chetniks, from Nedićevac, the forces who were officially with the Nazi state. Many war criminals were convicted and quite a few of them were killed, and the history was written by the partisan movement. Μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και αφού νίκησαν οι κομμουνιστές και πήραν την εξουσία, πολλοί συνεργάτες των Γερμανών και των άλλων κατακτητών καταδικάστηκαν, φυλακίστηκαν, πολλοί από αυτούς εκτελέστηκαν και η ιστορία εκείνης περίοδου γράφτηκε ουσιαστικά από τους Παρτιζάνους. And even though we had that type of history, even though we had the revolution in the Second World War win in Yugoslavia, we encountered the 90s, the following of Yugoslavia in a very bloody way, which started to revive all the ideologies which were drowned during the partisan revolution. Ωστόσο, παρότι υπήρξε αυτή η διαφορετική ιστορική κατάληξη σε σχέση με την Ελλάδα, δηλαδή μια ολοκλήρωση και νίκη της Επανάστασης εκεί, αυτό που έζησαν οι λαοί της Γιουγκοσλαβίας μετά το 1990 ήταν μια αναβίωση όλων εκείνων των ιδεολογιών που είχαν τηθεί στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δηλαδή του κροατικού εθνικισμού με τη μορφή που είχε τότε τον Ουστάση, του σερβικού εθνικισμού με τη μορφή που είχε τότε ας πούμε, τον Τσέτνικς κτλ. And that kind of revival is used to keep the tensions between the ex-federational republics, and that is done in a very deeply systemical way. We live in times where they rehabilitate war criminals, and I think that we are one of very few countries in the world which has a title called ex-war criminal. Αυτή η αναβίωση των εθνικισμών εκείνης εποχής γίνεται για να κρατήσει διαιρεμένους τους ανθρώπους της πρώην Γιουγκοσλαβίας, δηλαδή Κροάτες με Σέρβους, Σέρβους με Βόσνιους και ούτω καθεξής, και γίνεται με ένα βαθιά συστημικό τρόπο που φτάνει μέχρι στο σημείο της αθώωσης, ας πούμε, και της... της αθώως ουσιαστικά τέλος πάντων των πρώην εγκληματιών του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Δηλαδή υπάρχουν δικαστικές αποφάσεις του 2005 που λέει ότι ο τάδε καταδικασμένος από τους Παρτιζάνους, ας πούμε, συνεργάτης των κατακτητών, ήταν άδικα καταδικασμένος, ας πούμε, και είναι εθνικός ήρωας της Σερβίας ή της Κροατίας. And even though we had the history which was written by the partisans, we live in times where history is being rewritten, and that is used to build deeper national relations inside of the countries. One of the formations which I mentioned earlier, Zbor, organized by Ljotić. Ljotić was a Nazi organizer even before Second World War. And after the 90s, we have a rehabilitation of him, of his ideas. We have a rehabilitation of Nazi collaborators like Nedić and so on. And they were the ones who also pushed the people to be killed in very brutal ways, in a very big numbers. Οπότε όλη αυτή η διαδικασία
επανομιμοποίησης των πρώην φασιστών, εθνικιστών, συνεργατών, των κατακτητών σε αυτές τις χώρες, χρησιμοποιείται πρακτικά στο σήμερα για την νομιμοποίηση των ιδεών αυτών και, και γίνεται όπλο στα χέρια των αντίστοιχων ομάδων, ας πούμε, που πρεσβεύουν αυτές τις ιδεολογίες και συνεχίζουν την πρακτική τους. And for us as communists who live and struggle in Yugoslavia, who live and struggle in both Serbia and Croatia, it is very important to follow the steps of partisan revolution, to have a good national approach, and to struggle against the revision of history, because if we don't learn lessons from the history, we go through them again, as we have seen in the 90s. Οπότε και για τους συντρόφους που δρούνε στη Σερβία και στην Κροατία, το ζήτημα της ιστορίας, του αγώνα της πάλης ενάντια στην αναθεώρηση της αντιδραστικής αναθεώρησης της ιστορίας είναι πολύ σημαντικό, καθώς και το να ακολουθήσουν το μονοπάτι των παρτιζάνων στο εθνικό ζήτημα, καθώς αυτός είναι, ας πούμε, ο μόνος τρόπος, ας πούμε, που μπορεί να τους πάει μπροστά. And due to all of that, I would use this moment to personally say thank you, because it is part of our struggle as much as you have your struggles on similar topics, and it is always inspiring to unite France and to join with comrades in our further battles. Και μας ευχαριστεί πολύ για τα καταλάβατε.